Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 24 Ιουλίου του 2024. Με αφορμή αυτό που συνέβη στην Κάσο, θα ξεκινήσω από το 1981-82, τότε που ήταν σε εξέλιξη οι συνομιλίες στο Μοντέγκο Μπέι για να συνομολογηθεί η συμφωνία για το Διεθνές Δίκαιο των Θαλασσών, που έμεινε γνωστή και ως συμφωνία του Μοντέγκο Μπέι. Εκεί, το έχει πει και ο κύριος Καριώτης που συμμετείχε εκπροσωπώντας την Ελλάδα, η Τουρκία προσπαθούσε να επιβάλλει στη διάρκεια των συνομιλιών ότι στο Αιγαίο υπάρχει ειδικό καθεστώς και ότι τα νησιά δεν δικαιούνται υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ. Και ακριβώς επειδή δεν κατόρθωσε να το επιβάλλει, δεν υπογράφει τη συμφωνία. Από τότε. Ένα το κρατούμενο. Δύο το κρατούμενο. Ποια είναι η θεωρία της? Έκτοτε συνεχίζει να στηρίζει την εξής θεωρία που σας διάβασα προχτές, το μήνυμα που έστειλε ένας φίλος του καναλιού από την Τουρκία. Η Ελλάδα και η Τουρκία δικαιούνται θαλάσσιες ζώνες στο Αιγαίο. Όμως οι θαλάσσιες ζώνες θα ξεκινούν να μετρούν από την ηπειρωτική ακτή της Ελλάδας και της Τουρκίας. Δηλαδή τα νησιά δεν δικαιούνται αποκλειστική οικονομική ζώνη και υφαλοκρηπίδα. Αυτή είναι η θεωρία των Τούρκων. Και γι' αυτό λένε ότι τα νησιά, τα ελληνικά, δεν τα λένε ελληνικά, αλλά εν πάση περιπτώσει, επικάθονται πάνω στην τουρκική υφαλοκρηπίδα. Κάθονται πάνω στην τουρκική υφαλοκρηπίδα. Δηλαδή, πώς έχουμε ένα το τραπέζι που είναι η υφαλοκρηπίδα και έχουμε αυτό που έρχεται και κάθεται. Αλλά δεν δικαιούται να έχει υφαλοκρηπίδα παρά μόνο χωρικά ύδατα, εμπροκειμένου 6 μίλια, διότι αν τα κάνεις 12 όπως προβλέπει η Σύμβαση για το Δίκαιο των Θαλασσών του Μοντέγκο Μπέι, θα σου κάνω πόλεμο. Παράνομη η απειλή πολέμου, την οποία την έχουμε καταπιεί. Επί σειράν ετών όλες οι κυβερνήσεις που έχουν και το θράσος σήμερα να γιορτάζουν τη δημοκρατία. Ποια δημοκρατία? Έγινε κανένας αγώνας για να φέρουμε τη δημοκρατία? Έγιναν αγώνες, αλλά η δημοκρατία στις 24 Ιουλίου δεν ήρθε από αυτούς τους αγώνες που είχαν γίνει στη διάρκεια της 7ετίας και κορυφώθηκαν στο Πολυτεχνείο. Η δημοκρατία στην Ελλάδα ήρθε όταν ολοκλήρωσε το έργο που της είχαν αναθέσει η εντολής της η Χούντα και μετά ήρθε η σειρά αλλαγής σκητάλης. Λέει, φύγε εσύ με εξυπηρέτησες, έλα εσύ να με εξυπηρετείς. Και δεν μιλάμε για τα δικαιώματα που έχουμε, ασφαλώς και έχουμε. Δεν λέγεται δημοκρατία αυτό, έχουμε δικαιώματα. Και στην έκφραση και ακόμα και στην λειτουργία των κομμάτων υπάρχει ελευθερία. Αλλά αυτό δεν είναι δημοκρατία και εν πάση περιπτώσει δεν μπορούν να είναι και πολύ υπερήφανοι για αυτό που μας έκαναν από το 1974 και μετά και θα περιοριστώ μόνο σε αυτό που σχετίζεται και με τα όσα συνέβησαν στην Κάσο. Έρχομαστε λοιπόν, οι Τούρκοι λένε, δεν δικαιούστε επειδή έτσι θέλω εγώ. Όχι η διεθνής κοινότητα, όχι το Διεθνές Δίκαιο των Θαλασσών, επειδή θέλω εγώ, δεν δικαιούστε 12 μίλια να επεκτείνετε στα χωρικά ύδατα, επειδή δεν γουστάρω. Και αν τα επεκτείνετε σας κάνω πόλεμο και αν πάμε να οριοθετήσουμε την ΑΟΣ, την υφαλοκρηπίδα, γιατί οι ΑΟΣ αποφεύγουν να μιλούν, επειδή η ΑΟΣ προβλέπεται από τη Μοντέγκο Μπέι, αν πάμε να οριοθετήσουμε την υφαλοκρηπίδα, θα μετρήσουμε από τις ηπειρωτικές ακτές και τα νησιά δεν θα έχουν υφαλοκρηπίδα. Επιπλέον, λένε ότι όχι μόνο αυτό, εκεί στο συνυποσχετικό θα μπει και τα νησιά σε ποιον ανήκουν. Αυτά που δεν σου δόθηκαν γραπτός στις συμφωνίες. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο, έτσι. Πάνω σε αυτό λοιπόν η Τουρκία, βλέποντας ότι όσο περνάει ο χρόνος η Ελλάδα μένει ακίνητη και αυτό δεν την συμφέρει, παγιώνεται μια κατάσταση, η Τουρκία αποφάσισε να κινηθεί. Πώς να κινηθεί? Να κινηθεί στην
κατεύθυνση της πραγμάτωσης, της υλοποίησης της θεωρίας της ότι τα νησιά δεν δικαιούνται αποκλειστική οικονομική ζώνη. Επιταχυντικό ρόλο σε αυτό έπαιξαν και οι εξελίξεις που σχετίζονται με τις έρευνες και την ανακάλυψη, την ανάπτυξη κοιτασμάτων στην Ανατολική Μεσόγειο και στην περιοχή νοτίως της Κρήτης. Σε αυτά έπαιξε επιταχυντικό ρόλο. Και τι έκανε η Τουρκία? Αφού δεν της συμφέρει το διεθνές δίκαιο, έκανε το δικό της δίκαιο, αλλά τούρκα. Δηλαδή, άρχισε να επεξεργάζεται το δόγμα της λεγόμενης γαλάζιας πατρίδας και στη βάση αυτού, ότι δηλαδή δεν δικαιούνται η Κρήτη, προσέξτε, το πέμπτο μεγαλύτερο νησί, πέμπτο νομίζω, της Μεσογείου, δεν δικαιούται ΑΟΣ και η Υφαλοκρηπίδα, μόνο 6 μίλια, ούτε 12 και εκεί πόλεμο. Και στηριζόμενη σε αυτό, οριοθέτησε την Υφαλοκρηπίδα της, τις θαλάσσιες ζώνες της με την Λιβύη. Ένα εντελώς όχι παράνομο, παράλογο σύμφωνο. Πού στηρίχτηκε? Στηρίχτηκε στο γεγονός ότι στήριξε την κυβέρνηση της Τρίπολης, του Σαράζ τότε, τη στήριξε, είχε φτάσει μέσα στην Τρίπολη, κατέλαβε και ορισμένες συνοικίες ο στρατάρχης ο Χαφτάρ, αλλά η Τουρκία έκανε ευθέως επέμβαση υπέρ του Σαράζ, τον διέσωσε και του είπε δώσε τώρα το συμβόλαιο, το μνημόνιο, το τουρκολιβικό μνημόνιο, το υπέγραψε ο άλλος, ενεργούμενο της Άγκυρας έγινε. Και μετά από αυτό ή παράλληλα άρχισε να ξεδιπλώνει τις διάφορες πτυχές του δόγματος της λεγόμενης γαλάζιας πατρίδας. Δηλαδή έκανε 2 ασκήσεις με το ίδιο όνομα, γαλάζια πατρίδα, με 105 πλοία, και οι οποίες ασκήσεις έλαβαν χώρα σε μεγάλο μέρος του χάρτη της γαλάζιας πατρίδας, αυτό το έκτορμα που παρουσιάζουν, στο οποίο φωτογραφήθηκε και ο Ερντογάν. Εντάξει, φωτογραφήθηκε στο το Γενικό Επιτελείο Ναυτικού, μαζί με τον Άβρογο, φωτογραφήθηκε μπροστά από που έτσι έδωσε την έγκρισή του. Αυτό λοιπόν στη συνέχεια στο χάρτη της γαλάζιας πατρίδας έκανε έρευνες, παράνομες έρευνες. Τα τουρκικά αλλιευτικά ψαρεύουν στο χάρτη της γαλάζιας πατρίδας και εκεί εγγράφει η Τουρκία υποθήκες, σου λέει δικό μου είναι, εν καιρό θα το δείτε. Στην ίδια λογική άρχισε να εντείνει τις πιέσεις για την αποστρατικοποίηση με επιστολή και στον ΟΗΕ. Στην ίδια λογική έστειλε το ερευνητικό σκάφος ο Roots Race, συνοδευόμενο από 25 πολεμικά. Προσέξτε, όταν θες να διεκδικήσεις κυριαρχικά δικαιώματα σε μία μη οριοθετηθήσα περιοχή, τότε στέλνεις το ερευνητικό πλοίο, στέλνεις και τα πλοία. Για να δείτε τι δεν κάναμε εμείς σε οριοθετηθήσα περιοχή στην Κάσο. Και τι έκανε η Τουρκία πάλι? Εν πάση περιπτώσει, τότε επί 90 τόσες μέρες η Τουρκία αλώνιζε την ελληνική αποκλειστική οικονομική ζώνη μη οριοθετηθήσα, αλλά με βάση το διεθνές δίκαιο και με βάση τον χάρτη της Σεβίλης και τον χάρτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δείχνεται σε όλους των χωρών. Είναι ελληνική αποκλειστική οικονομική ζώνη εκεί. Την λαιλάτισε ή τέλος πάντων την παραβίασε επί 90 τόσες μέρες και εκείνο το γεγονός έπαιξε ρόλο στην απόφαση Μητσοτάκη να παραγγείλει της Μπελαρά και ό,τι άλλο τέλος πάντων και τα Ραφάλ. Εκεί, γιατί η Ελλάδα φάνηκε, σου λέει εδώ, εάν το αφήσω, κάποια στιγμή θα γκρεμιστεί το πράγμα στο οποίο κάθομαι, το πολιτικό σύστημα θα γκρεμιστεί. Πάμε για καταστροφή. Και έτσι παρήγγειλε. Αλλά τα όπλα από μόνα τους δεν λένε τίποτα, σίδερα είναι. Τα όπλα χρειάζονται εθνικό σχέδιο και ψυχή για να τα στηρίξεις. Όταν δεν υπάρχουν αυτά, είναι σίδερα, για παρελάσεις μόνο. Τότε λοιπόν, όταν έφτασε ο Τούρκος με το Roots Race 6 και κάτι μίλια έξω από το Καστελόριζο, βγήκε ο νυν Υπουργός Εξωτερικών, τότε ήταν Υπουργός Επικρατείας, ήταν ο κύριος Γεραπετρίτης, και είπε: η κόκκινη γραμμή της Ελλάδας είναι τα 6 μίλια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν ο άλλος σου παραβιάζει κυριαρχικά δικαιώματα, δεν είναι κόκκινη γραμμή,
με διάλογο. Θα δείτε μετά τι έγινε με το διάλογο. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο λοιπόν. Πάμε να δούμε. Είχε ξεκινήσει πριν 2 χρόνια ένα πλοίο να κάνει έρευνες από την Κρήτη προς την Κύπρο. Μόλις βγήκε έξω από τα 6 μίλια, η Τουρκία έστειλε μια φρεγάτα και γύρισε πίσω. Τότε τέλος πάντων δεν το είδαμε, μας έφυγε έτσι, έφυγε αβαβά. Τώρα όμως υπάρχει ένα σχέδιο για το οποίο δείχνει έντονο ενδιαφέρον το Ισραήλ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Κύπρος και η Ελλάδα. Είναι το σχέδιο της πόντισης καλωδίου που θα μεταφέρει πράσινη ενέργεια, ηλεκτρική ενέργεια, που προέρχεται από πράσινα δίκτυα, δηλαδή ανεμογεννήτρες κυρίως από ηλιακά πάρκα, από τις περιοχές της Μέσης Ανατολής στην Ευρώπη. Και μάλιστα βλέπω ότι τώρα κάπου υπογράψαμε κάτι και με τη Σαουδική Αραβία. Υπάρχει ένα καλώδιο να γίνει και από την Αίγυπτο, άλλο. Σε αυτό λοιπόν, αυτό είναι ένα έργο 2,1 δισεκατομμυρίων ευρώ. Τεράστιο έργο. Και επαναλαμβάνω, δείχνει ενδιαφέρον και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενώ λοιπόν είμαστε σε αυτή τη φάση, πρέπει να γίνουν έρευνες, προχωρούν η ΡΑΕ Ελλάδος και η ΡΑΕ Κύπρου, Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, είναι σε προωθημένο στάδιο οι συνομιλίες για την κατασκευή, γιατί εκεί μπαίνουν τι θα βάλει ο ένας, τι θα βάλει ο άλλος, τη διαδικασία ανάκτησης αυτών που θα βάλουν, θα πληρώσουμε εμείς, τι θα πληρώσουμε. Τέλος πάντων, αυτά τα πράγματα τεχνοκρατικά δεν μας ενδιαφέρουν. Υπάρχει όμως ένα θέμα. Για να ποντιστεί το καλώδιο, πρέπει να προηγηθούν έρευνες από πλοία ερευνών, όπως το Τελήρι προχθές και το χθεσινό, θα δούμε πώς το λένε τώρα, αν το θυμάμαι, για να καθοριστεί πού θα περάσει το καλώδιο. Το Τελήρι ήταν για καλώδιο data, δηλαδή δεδομένων της Google, εκείνο το Τελήρι, και εκεί έγινε μια ματσαραγγιά. Τόσο πάμε εδώ. Εδώ λοιπόν, τώρα σας έβαλα το πλαίσιο, πάμε να δούμε τι έγινε στην Κάσο. Ακριβώς χωρίς να βάλουμε ούτε τελεία προσωπικές εκτιμήσεις, γεγονότα. Εκεί λοιπόν έπρεπε να ερευνήσει το πλοίο, πώς το είπαμε, η Εβόλιρε Λούμε, ιταλικό πλοίο ιταλικής σημαίας, να ερευνήσει μια περιοχή που ξεκινούσε από τα χωρικά ύδατα μεταξύ Καρπάθου και Κάσου και έβγαινε μερικά μίλια, πολύ λίγο έξω από τα 6 μίλια. Μισό μίλια αν λένε, λίγο παραπάνω, έξω από τα 6 μίλια. Εκεί λοιπόν η Ελλάδα εξέδωσε ο σταθμός Ηρακλείου Ναύτεξ, το έχουμε ξαναπεί. Ναύτεξ έχουν δικαίωμα να εκδίδουν οι χώρες στα όρια του FIR. Η περιοχή αυτή είναι στο FIR Αθηνών, έχουμε εμείς. Η Τουρκία έτσι από μόνη της λέει, όχι, θα εκδίδω και εγώ Ναύτεξ, επειδή έτσι γουστάρω. Εκδίδεται λοιπόν η Ναύτεξ από το Ηράκλειο και στην Ναύτεξ φαίνεται και η γραμμή που θα κινηθεί το πλοίο, το προαναφερθέν. Ενώ λοιπόν είναι ακόμα μέσα στα χωρικά ύδατα, πριν βγει από τα ελληνικά χωρικά ύδατα, εμφανίζονται στην περιοχή ανατολικώς της γραμμής Καρπάθου-Κάσου, έξω από τα 6 μίλια, 5 τουρκικά πλοία, σταδιακά, πρώτα 3 και μετά 2. 2 φρεγάτες και 3 πυραυλάκατοι νομίζω. Εκεί λοιπόν, αφού εμφανίζονται τα τουρκικά, στέλνουμε και εμείς μία φρεγάτα και μία πυραυλάκατο, κορβέτες ήταν τουρκικές, και μετά, για να μην κλιμακώσουμε, στέλνουμε και ένα ταχύπλο του λιμενικού. Αν δεν θες να κλιμακώσεις στρατιωτικά, από την αρχή στέλνεις λιμενικό. Όχι για να μην την πατήσουμε όπως τα ήμια. Δεν βάζεις στρατό, δεν στρατιωτικοποιείς την κρίση. Ασχέτως τι θέλει να κάνει ο άλλος. Γιατί στείλατε μετά το λιμενικό, για να κάνει τι εκεί πέρα. Εν πάση περιπτώσει. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, Τρίτη βράδυ, χθες βράδυ, η Τουρκία εκδίδει Ναύτεξ για το κομμάτι εκείνο το οποίο
αμφισβητεί ότι ανήκει στην ελληνική δικαιοδοσία. Και η Ναύτεξ εξεδόθη επειδή πιθανολογώ, εκτιμώ, ότι ζητήθηκε από την Ιταλική πλευρά και από την Ιταλική εταιρεία που διαχειρίζεται το πλοίο, ως προς να εκδώσει Ναύτεξ. Και αυτό έγινε για την αποκλιμάκωση. Όσα πάντα εκτίμηση μιλάμε, ως αποτέλεσμα της αποκλιμάκωσης που μας έγανε χθες ότι μπήκαν οι διάλογοι κτλ. Προσέξτε τώρα. Όμως, είναι μεν έξω από τα χωρικά μας ύδατα, τα 6 ναυτικά μίλια, αλλά μέσα στα 12 που δυνητικά η Ελλάδα μπορεί να επεκτείνει και να είναι μέσα στα 12, αλλά είναι πέρα από τα 6 μίλια, όμως είναι και μέσα στην οριοθετημένη αποκλειστική οικονομική ζώνη της Ελλάδας με την Αίγυπτο. Δηλαδή, εκεί που η Ελλάδα έχει δικαίωμα να ασκεί κυριαρχικά δικαιώματα. Και αυτό η Τουρκία έρχεται και μας το αμφισβητεί ευθέως, επειδή η συγκεκριμένη περιοχή εμπίπτει και στα όρια του παράνομου και παράλογου τουρκολιβικού μνημονίου. Και προσέξτε, για να ξεπεραστεί αυτή η κρίση, η Ελλάδα τι κάνει? Κλείνει τα μάτια στην ουσία, για να μην σας πω ότι συμφωνεί, η Ιταλία να ζητήσει από την Τουρκία να εκδώσει Ναύτεξ, για να μπορέσει να υπάρχουν δηλαδή 2 Ναύτεξ για την περιοχή, για να μπορέσει το καράβι να κάνει τη δουλειά του. Τι σημαίνει αυτό όμως? Αυτό σημαίνει, αν έχουμε ακολουθήσει, και φυσικά η Ελλάδα θα κάνει ρηματική διακοίνωση επειδή εξέδωσε η Τουρκία παράνομη Ναύτεξ, αλλά στο πεδίο η εικόνα που θα έχει η διεθνής κοινότητα είναι 5 τουρκικά πλοία που σε φράσουν και δεν σε αφήνουν να πας πέρα από τα 6 μίλια ανατολικά της Καρπάθου και της Κάσου σήμερα, αύριο της Ρόδου, έτσι. Αυτά μας αποκόπτουν από την Κύπρο λοιπόν, και όλα αυτά γιατί δεν φρόντισαν αυτοί που γιορτάζουν σήμερα τη δημοκρατία να οριοθετήσουμε την Κύπρο, που από το 2003 ήταν μπροστά μας. Το δέχτηκαν και με βάση αυτά που λένε οι Έλληνες της Κύπρου, επίσημοι το είχαν δεχθεί και οι Αιγύπτιοι. Γιατί δέχτηκαν η γραμμή αναμονής της Κυπρο-Αιγυπτιακής Συμφωνίας Οριοθέτησης να έρχεται σε τέτοιο σημείο που αναγνωρίζεται πλήρης επίρρεια, όχι στο Καστελόριζο, στη Στρογγύλη. Και τότε ο Γιώργος Παπανδρέου είπε: πάρτε το παραγγεί για να μην θυμώσει η Τουρκία. Και αυτά υπάρχουν μαρτυρίες επίσημες, έτσι. Άρα αφήσαμε αυτό το πεδίο το τεράστιο, στην ουσία με εξαίρεση που τα κάναμε κατόπιν εορτής και αυτό, αυτή τη λωρίδα που οριοθετήσαμε με την Ελληνο-Αιγυπτιακή Συμφωνία, αφήσαμε την Τουρκία να αλωνίζει και να διεκδικεί επί του πεδίου δικαιώματα κυριαρχικά de facto, να διεκδικεί de facto την υλοποίηση του τουρκολιβικού μνημονίου, αλλά και της γαλάζιας πατρίδας. Ακούστε. Και την ίδια στιγμή εμείς εκδώσαμε Ναύτεξ προχθές και είπαμε να κάνουμε μια αεροναυτική άσκηση εκεί νοτίως του Καστελορίζου. Η Τουρκία εξέδωσε δική της Ναύτεξ και είπε την επόμενη μέρα θα κάνει αυτή άσκηση σε περιοχή που επικαλύπτεται ένα μέρος της περιοχής, και Ναύτεξ με την οποία αμφισβητεί το δικαίωμα της Ελλάδας να κάνει ασκήσεις στα Δωδεκάνησα γιατί είναι αποστατικοποιημένα. Ποιο είναι το συμπέρασμα από όλα αυτά? Το συμπέρασμα από όλα αυτά είναι το εξής. Αυτή η πρακτική που ακολουθήθηκε για την εκτόνωση, δηλαδή στην ουσία συνενέσαμε ατύπως, σιωπηρός, το Ιταλικό IPEX και η Ιταλική εταιρεία που διαχειρίζει το πλοίο να ζητήσουν από την Τουρκία για εκείνο το κομμάτι της ελληνικής ΑΟΣ οριοθετημένο με την Αίγυπτο να βγάλει και η Τουρκία Ναύτεξ. Κάναμε ρηματική διακοίνωση ή θα κάνουμε στην Τουρκία, αλλά αυτή κανένας δεν την ξέρει. Στην ουσία εμπεδώνεται μια πρακτική συνδιαχείρισης του χώρου της Ανατολικής Μεσογείου στην καλύτερη για μας περίπτωση συνδιαχείρισης. Στην καλύτερη, γιατί στη χειρότερη θα είναι
αποκλειστική διαχείριση από την Τουρκία σε άλλες περιοχές. Παρέλειψα να σας πω το εξής, ότι την Navtex που έβγαλε χθες βράδυ η Τουρκία, μέχρι τώρα τουλάχιστον, η Ελλάδα δεν εξέδωσε ανακοίνωση. Μισό λεπτό. Η τουρκική Navtex παρέμεινε σε ισχύ και δεν εκδόθηκε από τις ελληνικές αρχές σχετική αναγγελία ώστε να δηλώνεται ότι είναι άκερη, καθώς αφορά περιοχή ελληνικής ΑΟΣ, και επίσης ότι στην περιοχή αυτή την ευθύνη για έκδοση Navtex έχει η Ελλάδα και ο σταθμός του Ηρακλείου. Η περιοχή που δέσμευσε με Navtex η Τουρκία την Τρίτη το βράδυ για τις εργασίες του Ιταλικού πλοίου, υποστηρίζοντας ότι είναι η υφαλοκρηπίδα, είναι μέσα στην περιοχή της ελληνικής αποκλειστικής ζώνης που έχουμε οριοθετήσει με την Αίγυπτο. Τι καταλαβαίνετε? Με την τακτική που ακολουθεί η Τουρκία φαίνεται ότι υιοθετήθηκε και στην περίπτωση του Ιεβόλη Ρελούμ, ουσιαστικά επιβάλλει σε κάθε έρευνα ή δραστηριότητα, ακόμα και στην οριοθετημένη με διεθνή συμφωνία ελληνική ΑΟΣ, επιβάλλει την έκδοση δικών της αναγγελιών ώστε να επικαιροποιεί την αμφισβήτησή της και να δίνει την εικόνα συνδιαχείρισης των περιοχών αυτών. Με τις ελληνικές διαφωνίες να καταγράφονται απλώς σε μία αρρηματική διακοίνωση, όμως επί του πεδίου διαμορφώνεται μία αρνητική de facto κατάσταση, όπου καμία έρευνα ή δραστηριότητα δεν θα διεξάγεται εάν δεν θα εκδίδεται και τουρκική Navtex. Αυτή είναι η κατάσταση. Τώρα, να δούμε τι θα γίνει με το καλώδιο. Πώς θα προχωρήσει αυτό το καλώδιο? Πρέπει να διανύσει μια απόσταση που είναι 200 μίλια παραπάνω, μεταξύ Κύπρου και Κρήτης. Το καλώδιο. Εκεί πρέπει να γίνουν έρευνες, πρέπει να ποντιστεί. Πώς πρέπει να λειτουργεί? Η Τουρκία έχει δηλώσει ότι κανένα ενεργειακό έργο δεν πρόκειται να υλοποιηθεί όταν από αυτό λείπει η Τουρκία. Και επειδή το καλώδιο Ισραήλ-Κύπρο-Ελλάδας ή το καλώδιο Αιγύπτου-Ελλάδας αποκλείει την Τουρκία από τη λεγόμενη πράσινη ενέργεια, η Τουρκία θα κάνει το παν για να, ακόμα και για να πάρει το καλώδιο αυτή η ίδια, να ακολουθήσει την Τουρκία. Γιατί? Μισό λεπτό να σας δείξω γιατί. Προσφάτως έγινε ένα συνέδριο εδώ του Economist, στο Λαγονίσι, στο οποίο συμμετείχαν διάφορες προσωπικότητες, μεταξύ αυτών συμμετείχε και ένας γνωστός στην παρέα εδώ της περιοχής μας. Προσέξτε εδώ, ήταν ο Μάθιου Μπράιζα. Για ψάξτε να βρείτε τι λέει Μάθιου Μπράιζα, τι παιχνίδι παίζει στον Μπακού, στην Τουρκία, εντάξει. Όσο θα καθυστερεί να ξεμπλοκάρει, όσο δηλαδή θα το καθυστερεί το έργο του καλωδίου Ισραήλ-Κύπρο-Ελλάδας, τόσο θα τροφοδοτούνται σενάρια για διασύνδεση της Κύπρου με την Τουρκία, όπως η πρόταση που κατέθεσε πρόσφατα από το βήμα του συνεδρίου του Economist ο γνωστός μας Μάθιου Μπράιζα, πρώην αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ για ευρωπαϊκές και ευρασιατικές υποθέσεις, σήματα που δεν περνούν απαρατήρητα από Αθήνα και Λευκοσία. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός ήρθε στην Ελλάδα και μας είπε αγωγή φυσικού αερίου και μας είπε, άφησε να εννοηθεί, αγωγή φυσικού αερίου και καλώδια μεταφράσης ηλεκτρικού ρεύματος από την Τουρκία. Κρατήστε το και αυτό και να δούμε πού θα πάμε. Πάντως, έχω να πω το εξής. Εάν η Ελλάδα δεν βρει λύση, διότι κάποιος μπορεί να πει τι λύση, ρε φίλε, πες μας. Εγώ δεν είμαι εδώ για να βρίσκω λύσεις. Οι λύσεις βρίσκουν αυτοί που κυβερνούν. Εντάξει. Εμείς είμαστε εδώ για να προσπαθούμε να συλλέγουμε στοιχεία, να διαβάζουμε τι λένε οι Τούρκοι, τι λέει όλος ο κόσμος και να παρουσιάζουμε μια αντικειμενική εικόνα στα μάτια των τηλεθεατών μας. Δεν είμαστε εδώ για να λέμε κάνει αυτό, κάνει εκείνο, γιατί αυτό δεν έχουμε και την ευθύνη. Εντάξει, θα μπορούσε να πει κανένας, αν ήμουν εγώ θα έκανα αυτό, αλλά όχι. Προσέξτε λοιπόν, αν δεν αντιδράσουμε, τι μπορεί να συμβεί. Εάν η Τουρκία σε μία-δύο-τρεις περιπτώσεις κατοχυρώσει δια της επίδειξης ισχύως στο πεδίο, 5 πλοία τώρα, 25 πλοία στο Όρους Ρέις, ότι τα νησιά δεν έχουν ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα, είτε πάμε στη συμφωνία είτε όχι, αν καθιερωθεί αυτό,
την Τουρκία τη συμφέρει να μην υπογράψει ποτέ, να καθιερωθεί de facto στο πεδίο, τότε τα ελληνικά νησιά θα είναι περικυκλωμένα σταδιακά, η Τουρκία θα ξεδιπλώνει τις πτυχές του δόγματος της υποτιθέμενης γαλάζιας πατρίδας και τα νησιά θα είναι περικυκλωμένα από μια τουρκική γαλάζια πατρίδα. Μιλώ για το ιδεατό για τους Τούρκους σχέδιο, που δεν φαίνεται η Ελλάδα να έχει ένα δόγμα να το αντιμετωπίσει. Το έδειξε στην Κάσο άλλωστε. Δεν ξέρω τι θα γίνει μετά, τι θα γίνει το 2030 που λέω δεν έδειξε ότι θα αποκτήσουμε δύναμη, δεν ξέρω. Πάντως τώρα φαίνεται ότι όσο καταγράφει στο πεδίο τέτοιες ενέργειες η Τουρκία, ότι προχωράει στην υλοποίηση. Αυτό θα είναι η μεγαλύτερη καταστροφή για τον ελληνισμό μετά το 1922. Γιατί θα μας αποκόψει εντελώς από την Κύπρο, αντίο η Κύπρος, και όλα τα νησιά που βρίσκονται ανατολικά του 25ου σταδιακά θα πνιγούν στη λεγόμενη γαλάζια πατρίδα, θα έχουν οικονομική εξάρτηση από την Τουρκία, ώρα η συμφωνία που έκαναν και τη χειροκροτούν οι μη ποτοί, για να έρχονται οι Τούρκοι και να εξαρτάται πλέον η οικονομία των νησιών από τους Τούρκους επισκέπτες, και αυτό θα σημάνει σε βάθος χρόνου την σταδιακή απώλεια των νησιών ανατολικά του 25ου. Λύση γνωστή είναι, 12 μίλια, και από εκεί και μετά, αν κάνουμε 12 μίλια, περιορίζεται το πεδίο της Τουρκίας να ξεδιπλώνει τις διεκδικήσεις της. Γι' αυτό έβαλε το κάζους μπέλι. Εν πάση περιπτώσει, αυτά είχα να σας πω για την κρίση στην Κάσο, τη θεωρώ εξαιρετικά σοβαρή και θεωρώ ο τρόπος με τον οποίο λύθηκε είναι στάχτη στα μάτια του ελληνικού λαού. Μας αποκρύπτουν τις διαβουλεύσεις που έκαναν. Γιατί τις αποκρύπτουν? Γιατί τις αποκρύπτουν? Και μια που γιορτάζουμε σήμερα την παλινόρθωση της δημοκρατίας, πώς θα λένε, την αποκατάσταση, δημοκρατία θα είχαμε εάν στο κοινοβούλιο εκαλείτο ο κάθε παράγων κυβερνητικός ή κρατικός και τον ξετίναζαν όπως ξετίναξαν οι Αμερικανοί την νούμερο 1 της μυστικής υπηρεσίας, η οποία αναγκάστηκε σε παραίτηση. Την ξετίναξαν. Γίνεται τίποτα τέτοιο εδώ? Σημαδεμένη τράπουλα παντού. Γιορτάστε κατά τα άλλα. Όσο δε για το πού πηγαίνουμε, κοιτάξτε τι δήλωσε ο Μαρινάκης για το θέμα, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Η κυβέρνηση απαντά συνολικά στο θέμα αυτό της Κάσου, λέγοντας ξεκάθαρα ότι επιδιώκει τη διατήρηση του κλίματος διαλόγου και είμαστε αισιόδοξοι σε αυτό. Δηλαδή ο άλλος θα σου στέλνει μέσα σε οριοθετημένη ΑΟΣ 5 πλοία και εσύ λες επιδιώκει τη διατήρηση του κλίματος διαλόγου και είμαστε αισιόδοξοι σε αυτό. Αισιόδοξοι με 5 πλοία. Διάλογος δεν σημαίνει συμφωνία και δεν σημαίνει αφέλεια. Πού τις βρήκαν αυτές τις λέξεις? Πάμε παρακάτω. Συνέχισε επισημαίνοντας ότι από εκεί και πέρα στον διάλογο, στο τραπέζι δεν μπαίνουν ζητήματα εσωτερικής πολιτικής, εσωτερικής κυριαρχίας, αναφέρεται τώρα στο δεν διακύβευμα, εσωτερικής κυριαρχίας, ζητήματα κυριαρχικών δικαιωμάτων, όπως είναι η εκμετάλλευση στα δικά μας χωρικά ύδατα. Αυτός είναι και δικηγόρος νομίζω. Τα κυριαρχικά δικαιώματα δεν αφορούν τα χωρικά ύδατα. Τα χωρικά ύδατα, εκμεταλλεύσεις στα χωρικά ύδατα δεν έχεις δικαίωμα να τα διαπραγματευτείς. Απαγορεύεται. Ούτε τα κυριαρχικά δικαιώματα. Άρα γιατί ταυτίζεις τα κυριαρχικά δικαιώματα με εκμεταλλεύσεις στα δικά μας χωρικά ύδατα? Αυτή είναι η πολιτική του Γεραπετρίδη που είπε οι κόκκινες γραμμές είναι τα 6 ναυτικά μίλια. Τώρα, θυμάστε τον λεγόμενο κάθετο διάδρομο. Είχαν πάει στην Αλεξανδρούπολη πρωθυπουργοί από πόσες ευρωπαϊκές, βαλκανικές χώρες, νοτιοανατολική Ευρώπη είχαν μαζευτεί, κάθετος διάδρομος. Αυτός ο κάθετος διάδρομος όντως είναι ένα φιλόδοξο σχέδιο, το οποίο για να έχουμε απεξάρτηση από το ρωσικό φυσικό αέριο, θα πηγαίναμε στην Αλεξανδρούπολη στο σταθμό αποϊγροποίησης που στείνεται εκεί και από εκεί θα πήγαινε το φυσικό αέριο σε πολλές χώρες, μέχρι και στην Ουκρανία θα πήγαινε. Προσέξτε, ποιος είναι ο κάθετος διάδρομος? Βουλγαρία, Ρουμανία, Ουγγαρία, Σλοβακία, Μολδαβία, Ουκρανία και Ελλάδα. Αυτός λοιπόν
θα μετέφερε κατά μέγιστο 10 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου από υγροποιημένο. Δηλαδή θα πήγαινε υγροποιημένο και θα ναι. Εδώ τι έγινε λοιπόν, ξέρετε? Επειδή η Τουρκία και η Ρωσία, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, κατάφεραν να παρέχουν στις χώρες αυτές της Ελλάδας συμπεριλαμβανομένης πολύ φθηνότερο φυσικό αέριο, αυτός ο αγωγός, τον οποίο τον πολυδιαφημίσαμε, ο κύριος Πάγιατ και τα λοιπά, όλο το πάει να τυναχτεί στον αέρα. Ποιοι τα σχεδιάζουν αυτά? Ποιοι τα σχεδιάζουν? Και πού φτάσαμε τώρα? Προσέξτε η τραγικότητα. Φτάσαμε στο σημείο η Ελλάδα που σχεδίασε πρώτη τον αγωγό South Stream, ανατράπηκε η κυβέρνησή της για αυτήν την συμφωνία, ανατράπηκε ο Καραμανλής, έκτοτε ζει την πολιτική έρημο, εντάξει. Και την ίδια στιγμή η Τουρκία κατόρθωσε, έκανε τον αγωγό, τον Turkish Stream, και μας πουλάει φυσικό αέριο σε εμάς. Και αυτά γιατί? Προσέξτε, είναι το σημαντικότερο πράγμα που πρέπει να συγκρατήσουμε. Διότι στην Τουρκία υπάρχει ένα πολιτικό σύστημα το οποίο λέει, κοίτα, τα εθνικά ζητήματα δεν τα διαπραγματεύουμε με κανέναν, ούτε με τον Αμερικανό. Ενώ εμείς, όπως μας είπε χθες ο κύριος Παπαγελάς, τα εθνικά ζητήματα τα έχουμε εν αποθέσει της ελπίδας μας να τα υπερασπίζονται οι Αμερικανοί. Να σας πω δε για τον αγωγό Blue Stream, ο οποίος είναι ο πρώτος που έγινε τη δεκαετία του 90. Αυτός πρωταγωνιστής ήταν ο Μεσούντ Γιλμάζ, ένας πολύ σημαντικός πολιτικός. Σε ηλικία λιγότερο από 30 ετών ήταν υπουργός εξωτερικών, όπως Σαμαράς. Αυτός που ήρθε εδώ και έκανε με τον Παπούλια Γιλμάζ τότε το σύμφωνο. Αυτός λοιπόν επέμενε. Ασκήθηκαν απίστευτες πιέσεις. Παρόλα αυτά επέμενε, υπογράφηκε, έγινε ο αγωγός και για να τον εκδικηθούν του βγάλαν ένα υπαρκτό σκάνδαλο με τον Κορκμάζ Γιγίτ, έναν επιχειρηματία που ήταν κολλητός του, του έδινε λεφτά, είχε μια τράπεζα, είχε κάνει ένα σκάνδαλο, του βγάλαν το σκάνδαλο, τον έβγαλαν από την πρίζα, τελείωσε, δεν επανήλθε ποτέ στην πολιτική, αλλά ο αγωγός είναι εκεί, ο Blue Stream. Μετά ο Ερντογάν έκανε τον Turkish Stream και η Ελλάδα αναγκάζεται να ακυρώσει το δικό της μεγάλο έργο που θα την καθιστούσε σαν χώρα υποδοχέα του φυσικού αερίου, άρα το πιο νευραλγικό παίκτη στον κύκλο των χωρών που σας προανέφερα, πάει για ακύρωση και θα παίρνουμε φυσικό αέριο από την Τουρκία. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Ενώ προσπαθούν με νύχια και με δόντια να κρατήσουν ζωντανό τον ελληνοτουρκικό διάλογο, έχουν συμφωνήσει. Πάμε για ξεπούλημα της Κύπρου και από εκεί και μετά οι διαδικασίες τύπου Κάσου, πάμε και όχι για γκριζάρισμα, για βαθύ μαύρο του Αιγαίου. Ας τη γαλάζια πατρίδα. Βαθύ μαύρο του Αιγαίου. Προσέξτε εδώ. Με νύχια και με δόντια να κρατήσουν κάτι που δεν υπάρχει στην ουσία. Ο Τσελίκ. Προσέξτε εδώ. Εκπρόσωπος του κυβερνώντος κόμματος, έχει ρόλο στην Τουρκία, ο Μέρ Τσελίκ. Νέες αναφορές στο Κυπριακό, εμπριστικές, στην ίδια λογική, και πάλι εναντίον του Δένδια. Άκου θράσος. Επειδή ο Δένδιας είπε ο τουρκικός στρατός είναι κατοχικός. Δηλαδή τι κάνει ο τουρκικός στρατός στην Κύπρο? 40.000 στρατός δεν είναι κατοχικός? Αλλά σου λέει, αφού δεν με καταγγείλατε στο Διεθνές Δικαστήριο ως κατοχικό στρατό για να με καταδικάσει, τώρα πώς εσύ βγαίνεις και λες ότι είμαι κατοχικός στρατός? Τα 50 χρόνια δημοκρατίας δεν τόλμησαν να καταγγείλουν την Τουρκία στο Διεθνές Δικαστήριο ως εγγυήτρια δύναμη για την κατοχή. Το έκαναν οι Παλαιστίνοι και δεν τόλμησαν να το κάνουν αυτοί. Λοιπόν, και όχι μόνο αυτό, σήμερα είναι νομίζω η 29η επέτειος από το θάνατο του Αχμέτ Σαδίκ. Ο Αχμέτ Σαδίκ, και για τους νεότερους, ήταν ένας βουλευτής από την ελληνική Θράκη, μουσουλμάνος, ο οποίος ήταν κανονικός πράκτορας της Τουρκίας και σκοτώθηκε σε ένα αυτοκινητικό δυστύχημα, στο οποίο στο αυτοκίνητό του ήταν και η γυναίκα του και η κόρη του, νομίζω. Εν πάση περιπτώσει, οι Τούρκοι τον έχουν κάνει ήρωα και
ο Ερντογάν στην επέτειο του θανάτου του, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματος του ΑΚΕΠ, του κόμματός του, είπε: παρακολουθούμε όλα τα βήματα της Ελλάδας και θα παρεμβαίνουμε όταν είναι απαραίτητο. Θα συνεχίσουμε να έχουμε υπό την προστασία μας την τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης. Τουρκική, έτσι. Κατά τα άλλα έχουμε ελληνοτουρκικό διάλογο. Ειδικότερα, ο Ερντογάν ανέφερε ότι ο αγώνας που διεξήγαγε ο αείμνηστος δόκτωρ Σαδίκ Αχμέτ έχει μεγάλη συμβολή στα επιτεύγματα της τουρκικής μειονότητας στη Δυτική Θράκη σήμερα. Τον μνημονεύω για άλλη μια φορά με ευλάβεια, εύχομαι υπομονή στην οικογένειά του και στους συντρόφους του και θα ήθελα να τονίσω και πάλι εδώ ότι ως Τουρκία θα σταθούμε δίπλα στους αδελφούς μας στη Δυτική Θράκη με όλα μας τα μέσα. Στις συναντήσεις μας με τις ελληνικές αρχές, τα προβλήματα των συμπατριωτών μας στη Θράκη βρίσκονται στην κορυφή της ατζέντας μας. Ιδιαίτερα τα θέματα που αφορούν τη θρησκευτική και λατρευτική ελευθερία και τα δικαιώματα στην εκπαίδευση βρίσκονται υπό τη συνεχή παρακολούθησή μας. Παρακολουθούμε όλα τα βήματα που κάνει η Ελλάδα και παρεμβαίνουμε όταν χρειάζεται. Θεού θέλοντος θα συνεχίσουμε να προστατεύουμε την τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης και στο εξής. Εντάξει, διάλογος και καλό κλίμα, ήρεμα νερά, με 5 πλοία σε ελληνική ΑΟΣ οριοθετημένη και πάλι τουρκική στη συνέχεια. Πήγε στην Κύπρο πάλι. Το ίδιο ισχύει και για τα δικαιώματα του λαού που σφετερίστηκαν. Αναφέρθηκε οι Ελληνοκύπροι, αναφέρθηκε σε φρικαλαιότητες για τις οποίες οι δυτικοί θεσμοί και οργανισμοί δεν έκαναν τίποτα, που υπέστησαν οι Τουρκοκύπροι. Όλα αυτά είναι ψέματα. Είναι ψέματα και έχουμε τεράστια ευθύνη που δεν αναδείξαμε επακριβώς τι έγινε στην Κύπρο κάθε μέρα, από το 60 και μετά, για να μην πω από το 55 και μετά. Ποιοι έκαναν τι. Και από αυτούς που έκαναν κάτι ενδεχομένως και από την ελληνική, ελληνοκυπριακή πλευρά, ποιοι βρισκόταν από πίσω, ποιοι ήταν οι εντολείς. Η Βρετανία ήταν η εντολής. Γιατί λοιπόν δεν τα βγάζουμε αυτά και τους δίνουμε τη δυνατότητα να λένε τις αθλιότητες. Το ίδιο ισχύει και τα δικαιώματα του τουρκοκυπριακού λαού που σφετερίστηκαν οι Ελληνοκύπροι. Ο τουρκοκυπριακός λαός έχει υποστεί αδικίες, ανομίες και διακρίσεις για σχεδόν 3/4 του αιώνα από τη δεκαετία του 60. Μεταξύ του 1963 και του 1974, πολλοί από εμάς θυμόμαστε σαν να ήταν χθες τις σφαγές που έγιναν. Ψέμα, έτσι. Δεν μπορούμε ποτέ να ξεχάσουμε τις τραγωδίες των Κύπριων αδελφών μας που προσπάθησαν να στριμωχτούν σε μόλις 3% του νησιού. Λέει για τους θύλακες που οι ίδιοι δημιούργησαν, με την απειλή των όπλων συγκέντρωσαν εκεί τους Τουρκοκύπριους και μετά λέει γιατί μας κλείσατε στο 3%. Εσείς κλειστήκατε. Ήταν δικό σας σχέδιο, ήταν το πρώτο στάδιο για να καταλήξουμε στη διχοτόμηση. Τέλος πάντων, τι λέει τα δικά του μετά. Και έχουμε μία σημαντική ομιλία έκανε ο Έρχιουμαν. Ο Έρχιουμαν είναι ο πρόεδρος του Ρεπουμπλικανικού Τουρκικού Κόμματος, δηλαδή του Κεμαλικού ας πούμε, που είναι κοντά, κεντροαριστερού στα λόγια. Ο Τουφάν Ερχιουμαν είπε ότι ο Τούρκος πρόεδρος δήλωσε, λέει, όταν, την ίδια μέρα που την έκανε την ημέρα της παρέλασης, ότι είμαστε έτοιμοι για διαπραγματεύσεις, συνομιλίες, μόνιμη ειρήνη και λύση στην Κύπρο, είπε ο Ερντογάν. Και είπε ο Ερχιουμαν, θεωρώ ότι βρισκόμαστε σε ισχυρή φάση, ότι κάτι θα γίνει στο Κυπριακό. Λέει, φαίνεται ότι υπάρχει σοβαρό δίκτυο επικοινωνίας μεταξύ Τούρκου Προέδρου και Έλληνα Πρωθυπουργού και υπενθύμησε τις σχετικές αναφορές που έγιναν στις ομιλίες της 20 Ιουλίου, σημειώνοντας ότι υπόθηκε από τον Ερντογάν ότι η ενίσχυση της γέφυρας του διαλόγου μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας θα συμβάλλει στην επίλυση του Κυπριακού και σημείωσε ότι το Κυπριακό έχει διαχωριστεί από τις σχέσεις Τουρκίας-Ελλάδας. Οι δικοί μας λένε ότι είναι πρώτη προτεραιότητα. Εδώ λέει έχει διαχωριστεί. Κατά τον πρόεδρο, κατά τον Έρχιουμαν, η αναφορά Ερντογάν στην πρότασή του προς τον Κυριάκο Μητσοτάκη να συναντηθούν στην Κύπρο οι πρόεδροι και πρωθυπουργοί των δύο εγκυτριών χωρών με τους ηγέτες των κοινοτήτων δεν ήταν μέχρι τώρα στην ατζέντα και την πρόσθεσε ο Ερντογάν. Και λέει ότι όταν τα βάλω όλα τα
όταν τα βάλουμε όλα αυτά μαζί, φαίνεται ότι υπάρχει μια πολύ έντονη κινητοποίηση, κινητικότητα. Αυτή η κινητικότητα οδεύει προς το Σεπτέμβριο. Δεν μπορούν όμως να γίνουν μεγάλες προβλέψεις για το πού θα καταλήξουμε. Υπάρχει και η διπλωματία της πίσω πόρτας που δεν ξέρουμε τι κάνουνε. Υπάρχουν πολύ μεγαλύτερες κινητοποιήσεις στον άξονα του Κυπριακού από ό,τι πιστεύει ο κόσμος, λέει ο Ερχιουμάν, και το πιστεύουμε και εμείς. Θα συνεχιστεί μέχρι το Σεπτέμβριο και θα έχει μία κατάληξη, είτε θετική είτε αρνητική. Ετοιμαστείτε για το Κυπριακό, ετοιμαστείτε, κάτι ετοιμάζουν, το έχουμε πει, κατά την άποψή μου θα είναι μία εκδοχή του σχεδίου Ανάν, και επειδή λέει ετοιμαστείτε να γράψουμε ιστορία, είπε ο Χριστοδουλίδης θα πάρουμε κρίσιμες αποφάσεις, ξέρουμε τι αποφάσεις θα πάρετε, σας περιμένουμε. Η Deutsche Welle έχει ένα άρθρο και λέει γιατί η Τουρκία θέλει τον Τραμπ. Καταρχάς ένας φίλος εδώ του καναλιού γράφει σχόλια ότι ακούστε να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Είπα πουθενά εγώ ποιος θέλει να εκλεγεί, όποιον θέλουν ας εκλέξουν οι Αμερικανοί πολίτες. Τι με νοιάζει εμένα ποιος θα εκλεγεί. Και δεν θέλω να επηρεάσω και κανέναν. Πραγματικά τι είμαι εγώ για να επηρεάσω. Δεν μπορούμε να κατευθούμε στα δικά μας. Τα του οίκου μας, θα πάμε να δούμε τι έγινε στην Αμερική. Όποιος θέλει ας βγει. Είπα ότι η Ελλάδα πρέπει να είναι έτοιμη και για το ένα σενάριο και για το άλλο σενάριο. Και όχι τώρα. Διαχρονικά η ελληνική κοινότητα στις ΗΠΑ πρέπει να έχει στόχευση να διατηρεί άριστες σχέσεις και με τους Ρεπουμπλικάνους και με τους Δημοκρατικούς. Δεν λέω τα ίδια πρόσωπα. Δεν πιστεύουν όλοι. Δεν έχουν όλοι την ίδια ιδεολογία. Όσοι είναι Δημοκράτες με τους Δημοκρατικούς, όσοι είναι Ρεπουμπλικάνοι με τους Ρεπουμπλικάνους. Τι να πω δηλαδή. Δηλαδή όταν γίνονται γεγονότα τα οποία είναι εις βάρος του Τραμπ να μην τα λέω. Ή το ανάποδο. Εντάξει ρε παιδιά, μην μας φέρνετε σε δύσκολη θέση. Πάμε λοιπόν τώρα. Ο Ερντογάν ήδη έκανε τη γέφυρα. Μίλησε με τον Τραμπ. Τη σχέση του με τον Τραμπ την πλήρωσε με την αναγνώριση της γενοκτονίας από τον Biden, έτσι. Το είπαμε αυτό. Τώρα λοιπόν λέει ότι κάθονται στην Τουρκία και ζυγίζουν. Τι θα συμβεί αν βγει ο Τραμπ, τι θα συμβεί αν βγει η Χάρις ή η Μισελ Ομπάμα, γιατί και αυτοί την έχουν στο παιχνίδι. Και λένε ότι πιο πολύ του συμφέρει ο Τραμπ, διότι το μεγαλύτερο πρόβλημα της Τουρκίας μακράν δεν είναι ότι η Κύπρος είναι το Αιγαίο, είναι το κουρδικό. Είναι πρόβλημα ζωτικής σημασίας που σχετίζεται με την επιβίωση της Τουρκίας, προσέξτε δεν λέω για διαμελισμούς, με την επιβίωση της Τουρκίας με τα χαρακτηριστικά που έχει ως χώρα και ως κράτος. Διότι αν αναγνωριστούν τα δικαιώματα των Κούρδων που είναι το 20% του πληθυσμού, τότε θα μιλάμε για μια άλλη Τουρκία με άλλες δομές εξουσίας, άλλη εξωτερική πολιτική, ένα άλλο πράγμα. Γι' αυτό λέει ο Ερντογάν κινδυνεύουμε και επιλέγουν πιο πολύ τον Τραμπ, γιατί θεωρούν ότι οι δημοκρατικοί θα επιμείνουν στην πολιτική τους στη Συρία, όπου στηρίζουν τους Κούρδους στη Ροζάβα, μια πολιτική που αποτελεί, λέει ο Τούρκος, ο Ερντογάν, δυναμίτη στα θεμέλια της Τουρκίας όπως την ξέρουμε. Αυτά για τον Τραμπ. Τώρα, στη Γερμανία, άρχισαν να ξυπνάνε οι Γερμανοί, καλά σιγά μην ξυπνήσουν. Λοιπόν, εκτός νόμου τέθηκε στη Γερμανία οργάνωση Ισλαμικό Κέντρο του Αμβούργου. Ένωση Μουσουλμάνων στην οποία ανήκει τζαμί στη γερμανική αυτή μεγαλούπολη και μεγάλο λιμάνι, το μεγαλύτερο λιμάνι της Βόρειας Ευρώπης. Η οργάνωση βρισκόταν επί μήνες στο στόχαστρο έρευνας για τη φερόμενη υποστήριξή της στη Χεσμολάχ του Λιβάνου, που είναι σύμμαχος του Ιράν και της Χαμάς. Το Γερμανικό Υπουργείο Εσωτερικών ανακοίνωσε ότι απαγορεύει το Ισλαμικό Κέντρο του Αμβούργου και συνδεδεμένες οργανώσεις σε όλη τη Γερμανία, καθώς πρόκειται για εξτρεμιστική Ισλαμιστική οργάνωση η οποία έχει αντισυνταγματικούς σκοπούς. Πρόσθεσε δε ότι έγιναν έφοδες και έρευνες σε 53 ιδιοκτησίες που ανήκαν στο συγκεκριμένο Ισλαμικό Κέντρο ή συνδέονται με αυτό, αλλά βρίσκονται σε όλη τη χώρα. Τώρα, αυτό το Ισλαμικό Κέντρο συνδέεται με το Ιράν, θα έλεγα και επέλεξα να το αναφέρω τώρα, ότι θα πρέπει η Γερμανία να ακολουθήσει την ίδια πολιτική και με τα τουρκικά Ισλαμικά κέντρα που έχει, που είναι σαν τα μανιτάρια σε όλη τη Γερμανία.
Μην περιμένετε να σας συμβεί το κακό, πάρτε από τώρα μέτρα. Πάμε στο Ισραήλ. Αυτό που έκανε η Κίνα είναι μια τεράστια διπλωματική επιτυχία για την Κίνα. Και κατά την άποψή μου είναι και μια πολύ σοβαρή εξέλιξη, θετική εξέλιξη για το Παλαιστινιακό ζήτημα. Και είπαμε χθες να δούμε αν θα την αποδεχθεί το Ισραήλ και πώς θα την υποδεχθεί η διεθνής κοινότητα. Το Ισραήλ λοιπόν την απορρίπτει, θα δούμε παρακάτω τι γίνεται. Είχαμε εξελίξεις και στα πεδία και έχουμε από προχθές μάλλον, τον Νετανιάχου στις ΗΠΑ. Για να δούμε τα θέματα που αφορούν λοιπόν Ισραήλ, Γάζα, Ιεμένη και Χεσβολά. Μέσα σε μία μόνο ημέρα 150.000 άνθρωποι εκτοπίστηκαν από την πόλη Χαν Γιουνίς στη λωρίδα της Γάζας, δήλωσε ο εκπρόσωπος του ΟΗΕ Στέφαν Ντίζαρικ. Οι άνθρωποι αναγκάστηκαν να μετακινηθούν σε περιοχές με ελάχιστη ή καθόλου υποδομή, όπου η πρόσβαση σε καταφύγιο, συνθήκες υγείας και υγιεινής ή άλλη σωτήρια ανθρωπιστική βοήθεια είναι πολύ περιορισμένη. Τώρα τι να πούμε. Εκεί πέρα υπάρχουν άνθρωποι γενικώς, γέροι, γριές, γυναίκες, παιδιά, από εδώ εκεί, από εκεί εκεί, από εκεί εκεί, χωρίς υπάρχοντα, χωρίς τίποτα. Δηλαδή, παγκόσμιο αντιρεκόρ. Από το φθινόπωρο του 2023 το Ισραήλ έχει ήδη ρίξει περισσότερους από 100.000 τόνους βομβών και πυράβλων στη Γάζα. 100.000 τόνοι βόμβες και πύραυλοι έπεσαν στη Γάζα, σε αυτή τη μικρή λωρίδα γης. Ο Δόκτωρ Μαρουάν Αλ Σουλτάν, διευθυντής του Ινδονησιακού νοσοκομείου στη Γάζα, δήλωσε ότι βρισκόμαστε αντιμέτωποι με σοβαρή έλλειψη καυσίμων. Όταν τα καύσιμα τελειώσουν σε λίγες ώρες, αυτό θα είναι καταστροφή. Οι χειρουργικές επεμβάσεις και οι μονάδες συντατικής θεραπείας θα αναγκαστούν να σταματήσουν να λειτουργούν. Η SpaceX του Elon Musk άρχισε να προσφέρει το Starlink Internet σε ένα νοσοκομείο στη Γάζα, ανακοίνωσε ο Elon Musk στον ιστότοπο κοινωνικής δικτύωσης X, λίγο περισσότερο από 5 μήνες αφού του έλαβε άδεια να ξεκινήσει να παρέχει υπηρεσίες εκεί, έλαβε άδεια από την Ισραηλινή κυβέρνηση. Το Πανεπιστήμιο Αλ-Ασγάπ στο κέντρο της Γάζας δέχεται βομβαρδισμούς από το Ισραήλ. Η Χεσβολάχ του Λιβάνου μετέδωσε βίντεο σήμερα Τετάρτη από ντρόν που, όπως ισχυρίζεται, δείχνει αεροσκάφη και εγκαταστάσεις αποθήκης καυσίμων στην αεροπορική βάση Ραμάτ Νταβίτ του Ισραήλ, που βρίσκεται 50 χιλιόμετρα στο εσωτερικό της χώρας από τα σύνορα με το Λίβανο. Το υλικό το οποίο η Χεσβολάχ ανέφερε ότι τραβήχθηκε χθες Τρίτη είναι το τρίτο κατά σειρά βίντεο που τραβήχθηκε από μη επανδρωμένο αεροσκάφος παρακολούθησης που έχει η Χεσβολάχ και το οποίο αποκαλεί Χόπε. Το πρώτο βίντεο έδειχνε το λιμάνι της Χάιφα και μάλιστα σημείωναν πάνω ότι εδώ είναι αυτή η εγκατάσταση, εδώ είναι αυτή η εγκατάσταση, στρατηγικού χαρακτήρα εγκαταστάσεις που μέσα στο λιμάνι. Αναφέρεται ότι το Iron Dome δεν κατάφερε να σταματήσει τους πυράβλους που εκτοξεύθηκαν από το Λίβανο προς το Ισραήλ και έπεσαν σε κατοικημένες περιοχές πάλι τις προηγούμενες ώρες. Το Ισραηλινό έντυπο Yedioth Ahronot, επικαλούμενο τη λιβανέζικη εφημερίδα Al Akhbar, που εκφράζει απόψεις της Χεσβολάχ, αναφέρει ότι οι Χούτι ετοιμάζονται να απαντήσουν στην Ισραηλινή επίθεση εκτοξεύοντας πυράβλους σε εξέδρες φυσικού αερίου και άλλες ενεργειακές εγκαταστάσεις. Το άρθρο, επικαλούμενο πηγές, υποστηρίζεται ότι οι επερχόμενες επιχειρήσεις των Χούτι θα πραγματοποιηθούν με την υποστήριξη άλλων δυνάμεων του άξονα της αντίστασης, πιθανόν του Ιράν, πιθανόν, δεν ξέρω, ή του Ιράκ. Οι στόχοι περιλαμβάνουν τις πλατφόρμες αερίου στα κοιτάσματα Λεβιάθαν και Ταμάρ, καθώς και άλλα κοιτάσματα στην Νεκρά Θάλασσα, σταθμούς ηλεκτροπαραγωγής και Ισραηλινές δεξαμενές πετρελαίου. Το Ισραηλινό δημοσίευμα υπενθυμίζει επίσης ότι ο Αμερικανοβρετανικός συνασπισμός δεν μπόρεσε να συγκρατήσει ή να περιορίσει τις επιθέσεις των Χούτι στην Ερυθρά Θάλασσα
με πολύ σημαντικές αρνητικές συνέπειες στο εμπόριο και στην οικονομία του Ισραήλ, αλλά και της Δύσης. Ο διοικητής του πολεμικού ναυτικού των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης. Οι Ανσαρουλάχ της Ιεμένης συνεχίζουν να αντιστέκονται βασιζόμενοι στους εσωτερικούς τους πόρους και στη δική τους παραγωγή όπλων. Τώρα είναι δυνατόν? Και από πού παίρνουν τα σχέδια ή τα κυκλώματα κτλ. Τι κάνει ο νιάος στα κεραμίδια? Η Μόσχα, απορρίπτουμε τη χρήση βίας κατά της Ιεμένης. Τώρα εντάξει, είπαμε, αλλά όταν η Ιεμένη βαράει ένα κράτος, το άλλο κράτος δεν θα τους βαρέσει. Τι απορρίπτουμε δηλαδή? Απορρίπτουμε τη χρήση βίας και από την Ιεμένη και από το Ισραήλ. Δεν μπορεί να το κάνεις μονομερός, αλλά μάλλον θέλει να παίξει παιχνίδι πολύ δυνατό η Μόσχα με τους Ανσαρουλάχ. Λοιπόν, η κυβέρνηση του Ισραήλ απέρριψε τη συμφωνία 14 Παλαιστινιακών κινημάτων, συμπεριλαμβανομένων των αντιπάλων εδώ και δεκαετίες παρατάξεων της Χαμάς και της Φατάχ, που προβλέπει το σχηματισμό κυβέρνησης εθνικής ενότητας στα Παλαιστινιακά εδάφη, αφού τελειώσει ο πόλεμος στη λωρίδα της Γάζας. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα τέτοιο, διότι η Χαμάς θα συντριβεί και ο ηγέτης της Φατάχ, Μαχμούντ Αμπάς, θα κοιτάει τη Γάζα από μακριά. Σου λέει δεν πρόκειται ποτέ να του δώσουμε τη Γάζα. Διαμήνυσε ο Υπουργός Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς, η χώρα του οποίου κατέχει τη Δυτική Όχθη και την Ανατολική Ιερουσαλήμ από το 1967 και συνεχίζει τις επιχειρήσεις στη λωρίδα της Γάζας μετά την 7η Οκτωβρίου του 2023. Αντί να απορρίψει την τρομοκρατία, ο Μαχμούντ Αμπάς αγκαλιάζει τους δολοφόνους, είπε ο Ισραήλ Κάτς. Είχαμε και νέους βομβαρδισμούς στη Χαν Γιουνίς, στη Ράφα, στη Τζαμπάλια. Αυτά. Πάμε τώρα για τον Νετανιάχου. Θα εκφωνήσει απόψε στις 9 το βράδυ, νομίζω, είναι στις 9 το βράδυ, ομιλία ενώπιον του Αμερικανικού Κογκρέσου ο Νετανιάχου, όπου θα προσπαθήσει να ασκήσει πίεση στην κυβέρνηση των ΗΠΑ με φόντο την ένταση στη σχέση των δύο συμμάχων έπειτα από 9 μήνες πολέμου στη λωρίδα της Γάζας. Η επίσκεψη του Νετανιάχου γίνεται εν μέσω πολιτικού πυρετού στη ΣΥΠΑ μετά την απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ, την αποχώρηση Biden και την είσοδο στο πολιτικό σκηνικό της Κάμαλα Χάρις. Να σημειωθεί ότι είναι η 4η φορά που μιλάει στο Κογκρέσο, αριθμός ρεκόρ για ξένο ηγέτη. Να πούμε ότι θα συναντηθεί και με τον Biden και με τον Τραμπ, θα πάει στη Φλόριντα στο σπίτι του Τραμπ, και με την Καμάλα Χάρις, όπως λέει το επιτελείο της. Ο γερουσιαστής Μπέρνι Σάντερς δήλωσε ότι ο Νετανιάχου δεν είναι ευπρόσδεκτος στο Αμερικανικό Κογκρέσο. Πάνω από 300 Αμερικανοί Εβραίοι ακτιβιστές που διαδήλωναν χθες εναντίον του πολέμου συνελήφθηκαν μέσα στο Καπιτόλιο, ένδειξη της έντασης που ανεβαίνει στην Αμερικανική πρωτεύουσα με αφορμή την επίσκεψη του Νετανιάχου, όπου η μερίδα των δημοκρατικών είναι αντίθετη. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Καμάλα Χάρις, καταρχάς υπάρχει μια δημοσκόπηση Reuters Ipsos που την φέρνει να προηγείται 2 μονάδες, 44-42 νομίζω, του Biden. Δημοσκόπηση είναι, παιδιά, μην θυμόσαστε πάλι, δεν είναι δικά μου αυτά. Τώρα, η Καμάλα Χάρις αυτές τις ημέρες προσπαθεί να σφιγμομετρήσει την κατάσταση που επικρατεί στο στρατόπεδο των Δημοκρατικών για να αποφασίσει ποιος θα είναι ο δικός της αντιπρόεδρος. Υπάρχουν 3 βασικοί υποψήφοι και άλλοι 2 που είναι τα outsider. Ο Τζο Σαπίρο από την Πενσιλβάνια, ο γερουσιαστής της Αριζόνα Μαρκ Κέλι και ο Ρόι Κούπερ από τη Βόρεια Καρολίνα είναι οι επικρατέστεροι υποψήφοι αντιπρόεδροι της Κάμαλα Χάρις, σύμφωνα με μεγάλους δωρητές των Δημοκρατικών που είναι κοντά στην Κάμαλα Χάρις. Όπως μεταδίδουν οι Financial Times, οι 3 άνδρες που προαναφέρθηκαν είχαν κερδίσει την υποστήριξη κορυφαίων δωρητών της Wall Street και του Hollywood
και τώρα εξετάζονται από τον πρώην Γενικό Εισαγγελέα του Μπάρακ Ομπάμα, τον Έρικ Χόλτερ, ποιος τελικά θα επιλεγεί. Ο Έρικ Χόλτερ, ο πρώην Γενικός Εισαγγελέας του Ομπάμα, είναι αυτός που θα επιλέξει ή θα προτείνει στην Κάμαλα Χάρις. Τώρα, οι υποστηρικτές της Wall Street, δηλαδή όσοι είναι οι μεγαλομέτοχοι, αυτοί που έχουν πολλά λεφτά, δισεκατομμυρίουχοι, προτιμούν τον κυβερνήτη της Πενσιλβάνια, τον Τζορτζ Σαπίρο, ή τον κυβερνήτη της Βόρειας Καρολίνας, τον Ρόι Κούπερ. Ενώ οι δωρητές από το Χόλιγουντ, ο κόσμος δηλαδή της τέχνης και του πολιτισμού και της μουσικής και του θεάματος, πιέζουν για τον Κέλλη, τον γερουσιαστή από την Αριζόνα, δήλωσαν οι άνθρωποι στους Financial Times που γνωρίζουν τη διαδικασία. Υπάρχουν και άλλα δύο ονόματα που είναι πιο κάτω στον κατάλογο της Κάμαλα Χάρις. Ο ένας είναι ο κυβερνήτης του Κεντάκι, Άντι Μπέσιρ, και ο κυβερνήτης του Ιλινόης, ο J.B. Πρίτσγκερ. Η διαδικασία εξέταση των αντιπροέδρων έρχεται μετά από ένα θυελλώδες διήμερο, όπου ο Τζο Μπάιντεν αναγκάστηκε να φύγει. Απόψε, Τετάρτη, θα απευθυνθεί στους πολίτες ο Μπάιντεν και θα πει γιατί αναγκάστηκε να αποχωρήσει. Το νομικό επιτελείο του Τραμπ έκανε ένσταση κατά της Καμάλα Χάρις για παραβίαση της οικονομικής νομοθεσίας για τις εκλογικές καμπάνιες. Στην Ομοσπονδιακή Εκλογική Επιτροπή προσέφηκαν οι δικηγόροι του τέως Προέδρου, του Ντόναλντ Τραμπ, στο επίκεντρο οι δωρεές που είχε συγκεντρώσει η ομάδα εκστρατείας του Biden, που χαρακτηρίζουν ότι δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει τώρα η Χάρις, δηλαδή δεν μπορεί να πάρει εκείνα τα λεφτά, είναι παράνομο. Είναι ένα ζήτημα σημαντικό, το χαρακτηρίζουν αρπαγή χρημάτων οι Ρεπουμπλικάνοι. Υπάρχουν απόψεις νομικών που λένε ότι είναι λογικό γιατί ήταν μαζί με τον Biden στην καμπάνια, άρα μπορεί να τα πάρει. Πάντως ούτως ή άλλως το θέμα θα ξεκαθαρίσει νομικά μετά τις εκλογές της 5ης Νοεμβρίου, ως τότε θα πάρει τα λεφτά. Είναι 60 εκατομμύρια δολάρια μάλλον. Η Χάρις δεν τήρησε την υπόσχεσή της να λύσει τη μεταναστευτική κρίση, λέει το News Nation. Επί διακυβέρνησης Biden, ο αριθμός των μεταναστών που περνούν τα νότια σύνορα των ΗΠΑ έχει φτάσει σε επίπεδα ρεκόρ. Επιπλέον, ο επικεφαλής της συνοριακής αστυνομίας των ΗΠΑ είπε στο τηλεοπτικό κανάλι ότι δεν είχε μιλήσει ποτέ καθόλου με τη Χάρις. Η Χάρις, νομίζω ότι την είδα σήμερα ότι πήγε κάπου εκεί στα σύνορα, γιατί είναι μία από τις αδυναμίες των δημοκρατικών η πολιτική στο μεταναστευτικό, και πήγε εκεί δηλώνοντας ότι εγώ θα το περιορίσω. Η εκστρατεία της Χάρις, απίστευτο ποσόν, συγκέντρωσε 126 εκατομμύρια δολάρια τις πρώτες 48 ώρες από τότε που ο Biden ανακοίνωσε την αποχώρησή του. Τρομερό ποσό. Η Ζαχάροβα απάντησε σε κατηγορίες των ΗΠΑ ότι αναμειγνύεται στα εσωτερικά στις εκλογές. Το να κατηγορείς τη Ρωσία για τα δικά σου προβλήματα, για λανθασμένους υπολογισμούς και λάθη, είναι μια εκδήλωση της ασθένειας της Αμερικανικής Δημοκρατίας, είπε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών. Δεν ανακατευόμαστε και δεν έχουμε παρέμβει ποτέ στις αμερικανικές εκλογές και δεν σκοπεύουμε να παρέμβουμε στο μέλλον. Αυτό μας διακρίνει από την Αμερική, η οποία παρεμβαίνει στις υποθέσεις κυρίαρχων κρατών. Παρεμβαίνει, ρε παιδιά, τι λέτε τώρα. Ο Μάσκ. Και εμείς το είπαμε προχθές, δηλαδή αναμεταδώσαμε δημοσίευμα από τις ΗΠΑ ότι κάθε μήνα από τώρα μέχρι τον Νοέμβρη θα δίνει 45 εκατομμύρια δολάρια στον Τραμπ. Το διέψευσε, δεν δωρίζω 45 εκατομμύρια δολάρια το μήνα στον Τραμπ. Εγώ, λέει, τώρα αυτό που έκανα είναι ότι δημιούργησα ένα PAC ή Super PAC ή όπως αλλιώς θέλετε να το ονομάσετε, ονομάζεται America PAC, και εκεί βάζει ποσά και όταν έχουν ένα ιδιαίτερο, εκεί επιτρέπεται να βάζεις ποσά χωρίς όριο. Είναι τα Super PACs, είναι ανεξάρτητοι πολιτικοί οργανισμοί στους οποίους οι δωρητές μπορούν να δώσουν απεριόριστα χρηματικά ποσά, ενώ οι δωρεές σε ιδιώτες ή σε μη Super PACs έχουν ανώτατο όριο. Έχω ένα κείμενο τώρα για του Μάσκ, αλλά δεν χρειάζεται, δεν μπορούμε να το πούμε. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν,
Ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών βρίσκεται στο Πεκίνο κατόπιν πρόσκλησης του Πεκίνου. Δηλαδή η Κίνα, μετά την μεγάλη επιτυχία, αυτό που έγινε, η υπογραφή 14 Παλαιστινιακών οργανώσεων, ήταν μια μεγάλη διπλωματική επιτυχία της Κίνας. Τώρα καλέσαν τον Κουλέμπα στην Κίνα. Μόνο που τον κάλεσαν και πηγαίνει, και από μόνο του είναι μια επιτυχία. Είδα εκεί διάφορα βίντεο. Ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών Δμήτρο Κουλέμπα δήλωσε ότι το Κίεβο είναι έτοιμο για συνομιλίες με τη Ρωσία εάν η Μόσχα είναι έτοιμη να διαπραγματευτεί καλόπιστα. Τι καλόπιστα ρε, αφού σκοτωθήκατε καλόπιστα, υπάρχει καλόπιστα? Το Κρεμλίνο δήλωσε σήμερα ότι το μήνυμα που έστειλε η Ουκρανία περί συνομιλιών με τη Μόσχα φέρεται να είναι σε συμφωνία με τη θέση της ίδιας της Ρωσίας, αλλά ότι χρειάζονται περισσότερες λεπτομέρειες για τις προθέσεις του Κιέβου. Ο Κουλέμπα δήλωσε ότι το Κίεβο είναι έτοιμο για συνομιλίες με τη Ρωσία εάν η Μόσχα είναι έτοιμη να διαπραγματευτεί καλόπιστα, αν και είπε ότι η Ουκρανία δεν έχει δει καμία ένδειξη για κάτι τέτοιο, για καλοπιστία δηλαδή. Το ίδιο το μήνυμα μπορεί να υποθεί ότι είναι σε συμφωνία με τη δική μας θέση, είπε ο Πεσκόφ, ερωτηθείς για τα σχόλια του Κουλέμπα. Γνωρίζετε ότι η ρωσική πλευρά ποτέ δεν αρνήθηκε να διαπραγματευτεί, πάντα παρέμεινε ανοιχτή στη διαπραγματευτική διαδικασία, αλλά οι λεπτομέρειες είναι σημαντικές εδώ, τις οποίες ούτε εσείς ούτε εγώ γνωρίζουμε ακόμα. Τη δήλωση ο Κουλέμπα την έκανε από το Πεκίνο. Να δούμε τι λέει ο Ζελένσκι. Γιατί δέχθηκε εκεί τον καρδινάλιο Πιέτρο Παρολίν, ο οποίος είναι υπουργός εξωτερικών του κράτους του Βατικανού και βρίσκεται στο Κίεβο. Πρέπει να τελειώσουμε τον πόλεμο το συντομότερο δυνατόν. Η Ουκρανία θα ήθελε οι μάχες με τη Ρωσία να τελειώσουν όσο το δυνατόν γρηγορότερα, προκειμένου να σταματήσει η απώλεια ζώων, δήλωσε ο Ζελένσκι. Ευχαρίστηση στο Βατικανό για το ισχυρό μήνυμα υποστήριξη προς την Ουκρανία. Νομίζω ότι όλοι καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να τερματίσουμε τον πόλεμο το συντομότερο, φυσικά για να μην χάσουμε ανθρώπινες ζωές, είπε ο Ζελένσκι στα αγγλικά, σύμφωνα με βίντεο που αναρτήθηκε στο κανάλι του στο Telegram. Η ρωσική πλευρά. Δεν μπορείς να εμπιστευτείς τον Ζελένσκι. Οι δηλώσεις του για πιθανές διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία για κάποιο είδους ειρηνευτικό σχέδιο δεν είναι αξιόπιστες, δήλωσε η Ζαχάροβα. Κανείς δεν τον εμπιστεύεται. Όλοι καταλαβαίνουν πολύ καλά ότι είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να στρίψει τα πάντα, να διαστρεβλώσει τα πάντα, ένας άνθρωπος που μπορεί να συμβιβαστεί, ένας άνθρωπος που μπορεί να εγκαταλείψει τα πάντα. Αν σκεφτεί κανείς ότι πρόσφατα εγκατέλειψε ακόμα και τους δικούς του, ρίχνοντας κυριολεκτικά τους πολίτες της Ουκρανίας σε κάποιο είδος βωμού, εννοεί τον πόλεμο. Τέτοιες δηλώσεις μπορεί να σχετίζονται με την προεκλογική κατάσταση στη ΣΥΠΑ, εκτιμάει η Ζαχάροβα. Δηλαδή με την πιθανότητα να βγει ο Τραμπ. Η δήλωση της Γερμανίδας Υπουργού Εξωτερικών Αναλένα Μπάρμποκ ότι η Ρωσία αντιπροσωπεύει τη μεγαλύτερη απειλή για την ασφάλεια στην Ευρώπη είναι απίστευτα ανόητη και δείχνει άγνοια της ιστορίας της δικής της χώρας, δήλωσε η Ζαχάροβα, επισημαίνοντας ότι έχει γίνει κανόνας για το Γερμανό Υπουργό να κάνει τερατωδώς ηλίθιες δηλώσεις. Τι γίνεται ρε παιδιά, γιατί βρίζεστε? Αυτό είναι ο πολιτισμός στην Ευρώπη, να βρίζει ο ένας τον άλλον ηλίθιες, τερατώδεις και... Η Ρωσία δεν τρέφει επιθετικότητα προς το ΝΑΤΟ, πάλι η Ζαχάροβα. Όμως το ίδιο το ΝΑΤΟ θεωρεί το στρατιωτικό δυναμικό της Ρωσίας και τις ανησυχίες για την ασφάλεια ως επιθετικότητα. Θα είναι ικανοποιημένοι μόνο με την πλήρη υποταγή της Ρωσίας στα σχέδια του ΝΑΤΟ. Το αντίθετο θεωρείται απειλή για την ασφάλεια του ΝΑΤΟ, δήλωσε η Ζαχάροβα. 500.000 στρατιώτες του ΝΑΤΟ βρίσκονται σε κατάσταση συναγερμού για μεγάλο χρονικό διάστημα και όχι λόγω του πολέμου στην Ουκρανία. Αυτό αποτελεί πλέον μέρος του καθιερωμένου δόγματος του ΝΑΤΟ. Τα μαχητικά F-16, ακόμα και αν τεθούν σε υπηρεσία από τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, δεν θα μπορέσουν να πλησιάσουν στην πρώτη γραμμή πιο κοντά από 40 χιλιόμετρα από την πρώτη γραμμή, διότι θα μπουν στο βεληνικές των αντιαεροπορικών της ρωσικής πλευράς, δήλωσε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου της Ουκρανίας Σίρσκι σε συνέντευξη που έδωσε στον Guardian. Ο πρόεδρος της Σλοβακίας απειλεί την Ουκρανία με αντίπεινα εάν δεν λυθεί το πρόβλημα της διαμετακόμισης ρωσικού πετρελαίου μέσω ουκρανικού εδάφους. Η Ουκρανία διέκοψε πριν από αρκετές μέρες τη διέλευση ρωσικού πετρελαίου που φτάνει στην Ουγγαρία και τη Σλοβακία και μια σειρά από άλλες χώρες, όπου διέρχεται αποκλειστικά ο αγωγός από το ουκρανικό έδαφος. Η Βουλγαρία προσέφερε τη βοήθειά της στην Ουγγαρία για την επίλυση των δυσκολιών που προκαλούνται από τη διακοπή της διαμετακόμισης πετρελαίου από τη Ρωσία μέσω της Ουκρανίας,
δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουγγαρίας Πέτερ Σιγιάρτο. Ο Νικολάη Πατρούσεφ, γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας. Ο Πούτιν έδωσε οδηγίες για την ανάπτυξη της ναυπηγικής στη Ρωσία για τη διασφάλιση της άμυνας και της ασφάλειας της χώρας. Σημείωσε ότι η Δύση αυξάνει την ναυτική της παρουσία στον Παγκόσμιο ωκεανό και η Ρωσία είναι υποχρεωμένη να ενισχύσει το πολεμικό της ναυτικό. Δεν έχει ούτε ένα αεροπλανοφόρο. Η Αμερική έχει πόσα, 10, 12. Η ευρύτερη Ευρασία θα είναι ανεξάρτητο μέρος του πολυκεντρικού κόσμου, δήλωσε ο Λαυρόφ. Συμπεριλαμβάνουμε επίσης την Ευρασία της αραβικές χώρες στη διαμόρφωση της Μεγάλης Ευρασίας. Ο συνδυασμός των δυνατοτήτων των μορφών ολοκλήρωσης της Ευρασιατικής Οικονομικής Κοινότητας, του Νέου Δρόμου του Μεταξιού, της Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης και του ΑΣΕΑΝ μπορεί να αποτελέσει τη βάση για τη διαμόρφωση αυτής της εταιρικής σχέσης. Κύριοι συμμετέχοντες είναι η Κίνα, η Ινδία, το Πακιστάν, η Ιράν, οι χώρες της κοινοπολιτείας ανεξαρτήτων κρατών και άλλα κράτη και ενώσεις. Εν τω μεταξύ, η Ρωσία άλλαξε, η Μόσχα άλλαξε μία κεντρική πλατεία που ονομόταν Πλατεία της Ευρώπης και την έκανε Πλατεία της Ευρασίας. Τα τερματικά του Ιράν και της Ρωσίας, τα ATM, από τις 22 Αυγούστου θα ενοποιηθούν και θα μπορείς, άμα έχεις κάρτες πιστωτικές του Ιράν, να αντλείς χρήματα από τη Ρωσία και οι Ρώσοι με τις ρωσικές χρήματα από το Ιράν. Προσέξτε τώρα τον τραγέλαφο, κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας. Οι εισαγωγές πετρελαιοειδών στην Ευρώπη από την Ινδία έφτασαν σε επίπεδα ρεκόρ το 2023 παρά τις κυρώσεις που έχουν επιβληθεί στο ρωσικό πετρέλαιο. Η Ευρώπη παίρνει ρεκόρ από την Ινδία. Το 2000 πετρελαιοειδή. Το 2023 η Ινδία έγινε ο κορυφαίος εισαγωγέας ρωσικού πετρελαίου στον κόσμο, εισάγοντας κατά μέσο όρο 1,75 εκατομμύρια βαρέλια την ημέρα. Αυτό είναι 140% περισσότερο από το 2022. Δηλαδή τι έγινε εδώ? Παίρνει η Ινδία πετρέλαιο από την Ρωσία, το διηλίζει και μας το πουλάει στην Ευρώπη, αφού κερδίζει πολλά, το πουλάει στην Ευρώπη. Το απογορευμένο κατά τα άλλα ρωσικό πετρέλαιο. Πώς το ακούτε? Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να επικεντρώσουμε την προσοχή μας στο πρώτο μέρος, σε αυτά που έκανα και εισαγωγικά για το δόγμα και τους στόχους της Τουρκίας και πώς κατέληξα και τι σημαίνει για αυτό το γενικό δόγμα η κρίση που είχαμε στην Κάσο τις προηγούμενες μέρες. Λοιπόν, αυτά για απόψε, να είστε όλοι και όλοι καλά. Καληνύχτα.